Φαντάσου τη γαμημένη σκηνή. Ένας χειρουργός ανοίγει μια φραγμένη αρτηρία και ξεραίνεται από μέσα χοντρό κίτρινο λίπος που βγαίνει σαν οδοντόκρεμα από την κόλαση. Δεν είναι το μπιφτέκι που έβαλες χτες, είναι χρόνια σκατά που σιγά σιγά σου στραγγαλίζουν το αίμα. Και το πιο τρομακτικό, δεν νιώθεις τίποτα μέχρι να πέσεις κάτω με το κινητό στο χέρι. Άκου τώρα ρε να καλοφαγά. Κάποια φαγητά που τρως κάθε γαμημένη μέρα φτιάχνουν την πίσα που σε σκοτώνει από μέσα. Θες να το πούμε απλά? Καρδιακή προσβολή σε αναμονή, με κάθε μπουκιά. Πρώτο, επεξεργασμένα κρέατα, λουκάνικα, μπέικον, αλλαντικά, γεμάτα κορεσμένα λίπη και χημικά σκατά που φουσκώνουν τις αρτηρίες σου σαν λάστιχο φορτηγού. Δεύτερο, τηγανιτά, καύσιμα για πλάκα, τρανς λιπαρά του διαβόλου. Τρίτο, αναψυχτικά και ζάχαρες, φτιάχνουν φλεγμονή και σε κάνουν να πεθαίνεις γλυκά και αργά. Τέταρτο, άσπρο ψωμί και γλυκά. Ανεβάζουν ινσουλίνη πιο γρήγορα από τον νεύρο της πεθεράς σου. Πέμπτο, βούτυρα και τυριά. Φράζουν τις φλέβες σου σαν τσιμέντο στο σωλήνα. Θες να μην σε ανοίξει χειρουργός με νηστέρι? Πέτα αυτά τα σκατά και πάτα follow πριν σε καθαρίσει το επόμενο σουβλάκι.